Πάμε σε διαφημίσεις, μένετε μαζί μας. Αμέσως μετά έχουμε ένα διαφορετικό θέμα. Χθες είχαμε τα δύο κορίτσια, τα οποία σπουδάζουν στην Κίνα και δίνουν την Ελλάδα προς τα εκεί. Έτσι. Τώρα θα πάμε την αντίθετη πορεία σήμερα. Με το Study in Greece. Ένα θέμα το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, πιστέψτε μας. Είναι μια σελίδα η οποία φωνάζει τους ξένους και τους λέει ελάτε να σπουδάσετε στην Ελλάδα. Νομίζω ότι όλα έχουν τη δικιά τους αξία. Αμέσως μετά τις διαφημίσεις θα το δείτε. Εδώ είμαστε και πάλι, μας βρίσκεται στο στούντιο. Ήδη έχουμε κάνει την προαναγγελία για το θέμα το οποίο θα έχουμε τώρα. Study in Greece. Study in Greece. Σπουδάστε στην Ελλάδα δηλαδή. Παίρνουμε μια γεύση και μετά θα ανοίξει το πλάνο. Ωραία. Οι καλεσμένοι είναι ήδη μαζί μας, αλλά πάμε να καταλάβετε πρώτα το θέμα γιατί έχει τη δικιά του αξία. Ένας Αφγανός μεταπτυχιακός φοιτητής είχε την ιδέα. Έψαχνα πολύ να βρω μια άκρη για να ξέρω πώς είναι η σύστημα εκπαίδευσης στην Ελλάδα. Σε διάφορα site στο διαδίκτυο δεν βρήκα καμία άκρη. Ένας εμπνευσμένος καθηγητής είχε τη γνώση. Σχεδιάσαμε πώς θα αναδείξουμε τις βασικές ουσιαστικά έννοιες, γιατί να σπουδάσει κανείς στην Ελλάδα, τι να σπουδάσει στην Ελλάδα, διάφορες χρηστικές πληροφορίες, τι, πώς, πού, πότε κλπ. Μια ερευνητική ομάδα νέων παιδιών από διαφορετικές σχολές είχε τη φλόγα. Και η πρώτη ολοκληρωμένη πλατφόρμα με πληροφορίες φοιτησης και διαβίωσης για ξένους που θέλουν να σπουδάσουν στην Ελλάδα είναι πραγματικότητα. Υπάρχουν πολλοί ομογενείς από χώρες όπως η Αμερική ή η Ιρλανδία που έχουν την επιθυμία να επιστρέψουν με την οικογένειά τους στην Ελλάδα και παράλληλα να σπουδάσουν. Η ιστοσελίδα μας τον τελευταίο καιρό καταγράφει μεγάλη επισκεψιμότητα. Καθημερινά έχουμε πάνω από 100 χρήστες από όλο τον κόσμο και σύμφωνα με τα στατιστικά μας, οι πρώτες 5 χώρες σε επισκεψιμότητα είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία, η Γερμανία, η Γαλλία και η Τουρκία. Πολλοί μας ρωτούν καθημερινά πόσο δύσκολο είναι κάποιος να μάθει ελληνικά. Η εμπειρία μας έχει δείξει ότι ένας αλλοδαπός φοιτητής μέσα σε ένα εξάμηνο μπορεί να φτάσει σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο, έτσι ώστε να παρακολουθήσει τις σπουδές του χωρίς πρόβλημα. Η δράση ήρθε να καλύψει ένα σημαντικό κενό στην παροχή πληροφοριών για σπουδές στη χώρα μας, με αποτέλεσμα η Ελλάδα να κερδίζει πλέον το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στον τομέα αυτό. Κάναμε μια πολύ μεγάλη έρευνα και καταφέραμε να συγκεράσουμε ιδέες και πληροφορίες από όλα τα αντίστοιχα site του εξωτερικού, φτάνοντας έτσι σε ένα ανώτατο ποιοτικά αποτέλεσμα, για το οποίο είμαστε περήφανοι για την ιστοσελίδα μας. Τα μεταπτυχιακά προγράμματα ενισχύουν τον προϋπολογισμό των πανεπιστημίων και την τοπική οικονομία. Το επίπεδο των σπουδών στην Ελλάδα είναι ιδιαίτερα υψηλό και ανταγωνιστικό σε σχέση με άλλες χώρες του εξωτερικού. Αυτό ακριβώς θέλουμε να αναδείξουμε και να προσελκύσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους ξένους φοιτητές, με σκοπό να ανεβούν τα εκπαιδευτικά μας ειδήματα στην παγκόσμια κατάταξη. Ένας αλλοδαπός μεταπτυχιακός φοιτητής πληρώνει 1.500 ευρώ δίδακτρα το χρόνο και εξοδεύει κατά μέσο όρο άλλες 12.000 για διαμονή και διατροφή. Όχι και άσχημα για μια τονωτική ένεση στην οικονομία μας, τη στιγμή που οι Έλληνες μεταπτυχιακοί φοιτητές συνεχώς μειώνονται λόγω κρίσης. Μάλιστα, Study in Greece λοιπόν, και πάμε να γνωρίσετε τους καλεσμένους μας. Δεξιά μας είναι ο καθηγητής, ο επίκουρος καθηγητής στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, ο κύριος Χρήστος Μιχαλακέλης. Καλώς ήρθατε, κύριε καθηγητά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε, τη φιλοξενία σας. Ο Αράζ Χεματή είναι φοιτητής και είναι και ο δημιουργός επί της ουσίας της ιδέας για μεταπτυχιακές σπουδές, για Study in Greece, θα μας τα πείτε. Και επίσης και η Στελίνα Λιμπεροπούλου, φοιτήτρια. Καλώς ήρθατε όλοι σας. Καλώς ήρθατε, καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε καθηγητά, η ιεραρχία λέει ότι πρέπει να ξεκινήσουμε μαζί. Μας επιτρέπετε να ξεκινήσουμε με τον Αφάζ? Επειδή είμαστε δάσκαλοι, τα παιδιά έχουν προτεραιότητα προφανώς. Να ξεκινήσουμε με τον Αφάζ, γιατί η ιδέα του να φτιαχτεί αυτή η σελίδα, μια σελίδα επί της ουσίας καλούμε τους άλλους να έρχονται εδώ για να σπουδάσουν, είναι μια ιδέα δικιά σου. Ξεκινάει όμως από την προσωπική σου ιστορία. Καλά το λέω, Αράζ? Σωστά. Πες μας λοιπόν, για σένα. Πώς ήρθες και πώς το σκέφτηκες? Εγώ, οι περισσότεροι εμείς οι Αφγανοί έχουμε έρθει σαν πρόσφυγες και εγώ είχα έρθει με την οικογένεια μας στο Ιράν. Από εκεί, όταν τέλειωσα το σχολείο, οι Αφγανοί τότε δεν είχαν δικαίωμα να πάνε να σπουδάζουν στα ιρανικά πανεπιστήμια. Απαγορευόταν. Και εγώ, όταν τέλειωσα το σχολείο μου, αναγκαστικά ξεκίνησα να δουλεύω. Και έτσι βρίσκα μία μέρα στην επικοινωνία με τις ελληνικές πρεσβείας και ένας κύριος, να το πω με το άγγελος στη ζωή μου, ο κύριος Πασάλης, μου έδωσε αυτή την ευκαιρία
να έρθω να σπουδάσω στην Ελλάδα, να πάρω υποτροφία από το Υπουργείο Εξωτερικών. Ο μοναδικός Αφγανός που σπουδάζει στην Ελλάδα. Που σπουδάζει με την υποτροφία στην Ελλάδα, ναι. Έχει έρθει νόμιμα στην Ελλάδα για σπουδές αυτή την στιγμή. Και ήρθα στην Ελλάδα το τέλος του 2008. Δεν ήξερα τίποτα πληροφορία από την Ελλάδα, τι γλώσσα μιλάει, για την κουλτούρα, όλα αυτά που νομίζετε. Δεν είχα τίποτα πληροφορία. Όταν κατέβηκα στην πλατεία Συντάγματος, νόμιζα ότι μιλάτε αγγλικά. Τόσο λίγα πληροφορίες είχα. Είδα, η ελληνική γλώσσα με φάνηκε σαν ένα βουνό μπροστά μου και είπα πώς να μάθω αυτή τη γλώσσα. Είναι πολύ δύσκολα. Και με 250 ευρώ τότε στη τσέπη μου, πώς να ξεκινήσω να ζήσω, είναι απόγευμα, πού να πάω. Ένα παιδί που είναι πρώτη φορά έχει χωρίσει, είναι σε μακριά απόσταση από την οικογένειά του και δεν ξέρει τι να κάνει. Επικοινώνησα με τους γονείς μου κατευθείαν από το Σύνταγμα και τους είπα ότι εγώ δεν μπορώ εδώ να ζήσω και ξεκίνησα να κλαίω. Και λέω να με πάρετε στην επιστροφή, θέλω να γυρίσω πίσω. Και μου είπαν οι γονείς μου ότι άρα πρέπει να συναχίζεις και εμείς έτσι έχουμε συναχίζει και θα καταφέρεις. Ξεκίνησα από εκεί, πήγα στο φιλοσοφικό σχολείο, έμαθα 8 μήνες ελληνική γλώσσα. Μετά από αυτό μπήκα στο πανεπιστήμιο. Στο διάστημα αυτό στην αρχή έψαχνα πολύ για να βρω πληροφορίες για σπουδές στην Ελλάδα. Πού να πάω, πώς να ζήσω, πώς να βρω μια άκρη με τη ζωή μου στην Ελλάδα. Πληροφορίες που δεν μπορούσες να τις βρεις. Δεν βρήκα καν. Ούτε μέσα στο site του Υπουργείου Παιδείας, στα αγγλικά, δεν βρήκα τίποτα πληροφορίες για τρόπο εγγραφή μου στο πανεπιστήμιο. Πού να πάω, πώς να πάω στη φιλοσοφική σχολή, πώς να κάνω εγγραφή στο πανεπιστήμιο. Δεν υπήρχαν τίποτα πληροφορίες στα αγγλικά. Και για μένα ήταν πολύ δύσκολο. Και τότε υπόσχεσα ότι αν κάποια στιγμή θα είχα δυνατότητα, θα φτιάξω ένα πλατφόρμα που να δώσω πληροφορίες σε άλλους φοιτητές που θα έρθουν για εκπαίδευση στην Ελλάδα. Μάλιστα. Εκεί κάπου, Στελίνα, εκεί τον γνώρισες? Ο κύριος Μιχαλακέλης ήταν διπλωματική εργασία του ΑΡΑΣ και ο κύριος Μιχαλακέλης ήταν στην Επιτροπή. Του άρεσε η ιδέα και εγώ ήμουν στην ομάδα του κ. Μιχαλακέλη που συνεργαζόμασταν και μου λέει. Οπότε, κύριε καθηγητά, η σειρά σας. Από πού θέλετε να ξεκινήσετε, νομίζω ότι η ιδέα είναι από εδώ. Η ιδέα και το υπέροχο είναι γιατί πάντα μία ιδέα πρέπει να υπάρχει και κάποιος που θα αρχίσει να την υλοποιεί και να την εφαρμόζει. Αυτό είναι αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι όταν τον πρωτογνώρισα τον Αράστο, έκανα μαθηματικά. Λοιπόν, και η πρώτη σκέψη ήταν πού πάει και αυτός ο ταλέπορος τώρα. Δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Τέλειωσε το πτυχίο σε 4 χρόνια. Και πράγματι, επειδή είχαμε γνωριστεί τότε, μου έκανε την τιμή να μου βάλει στην διπλωματική, στην πτυχιακή του. Η κυρία Σοφιανοπούλου, που είναι η επιβλέπουσα και μία από τις κυρίες που έχουν φτιάξει μαζί το site. Όταν άκουσα την ιστορία του, την έχω ακούσει 500 φορές από τότε. Δεν πειράζει, κακό δεν είναι. Όχι, απλά γελάω, δεν ξέρω τι λέω. Κάθε φορά που την ακούω, πραγματικά είναι συγκινητικό. Και αυτό που σκέφτηκα είναι πρώτα την ευθύνη που έχουμε ως Έλληνες, ως πολιτεία και ως δάσκαλοι κατά δεύτερον, να έχουμε μια πληροφόρηση σε αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται και δεν έχουν που να πάνε. Οπότε, γυάλισε το μάτι μου εκείνη την ώρα, τους λέω να το συνεχίσουμε και όπου μας βγάλει. Αυτό ήταν 2-3 χρόνια πριν. Και μετά από πάρα πολύ κόπο, πολλή δουλειά, πάρα πολλή δουλειά, 5% έμπνευση και 95% δουλειά, ως γνωστόν. Φτάσαμε σήμερα εδώ να έχουμε την τιμή να μας φιλοξενείτε και να παρουσιάσουμε όλη αυτή τη δουλειά που έχουμε κάνει, η οποία πλέον δεν είναι απλό πόρταλ, έχει την επίσημη αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας, του Εξωτερικών, είναι στην πρώτη σελίδα του δικτυακού τόπου του Υπουργείου Παιδείας και του Εξωτερικών και σε όλες τις πρεσβείες της Ελλάδας στο εξωτερικό. Τι περιλαμβάνει, τι πληροφορίες παίρνει όταν μπει κάποιος στο studinggreece.gr? Αυτό θα το λέγε μόνο η Στελίνα καλύτερα που το έχει υλοποιήσει. Πρακτικά εγώ που θα πω μόνο από το Α στο Ω. A to Z. Ναι. Η πύλη μας έχει διαμορφωθεί με βάση τα ερωτήματα που δεχόμαστε καθημερινά από αυτούς τους ξένους φοιτητές που θέλουν να έρθουν να σπουδάσουν. Οπότε ουσιαστικά στηρίζεται σε 3 πυλώνες. Στο studying, το living και το searching. Το studying περιέχει όλες τις πληροφορίες για τα εκπαιδευτικά μας ιδρύματα, για το πώς μπορεί κάποιος να έρθει να σπουδάσει στην Ελλάδα, για το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Γενικά, όλα τα ερωτήματα έχουμε δεχτεί, τα έχουμε συμπεριλάβει σε αυτό το κομμάτι. Το living, όπου περιέχει πληροφορίες διαβίωσης, περιέχει πληροφορίες για την ελληνική κουζίνα, για το ποια μέρη μπορεί κάποιος να επισκεφτεί και διάφορα τέτοια.
και το searching, όπου έχει γίνει μια προσπάθεια και έχουμε συγκεντρώσει όλα τα προπτυχιακά στο site μας και μπορεί κάποιος με βάση τα κριτήρια, ας πούμε, που μπορεί να θέλει να σπουδάσει σε μια συγκεκριμένη πόλη, θέλει να σπουδάσει σε ένα συγκεκριμένο ίδρυμα, να τα αναζητήσει και να βρει... Αυτό που θέλει ακριβώς να κάνει, ναι. Αν καταλαβαίνει καλά. Δηλαδή, τι θέλει να σπουδάσει. Ακριβώς. Και πώς θα ζήσει στην Ελλάδα για να το πραγματοποιήσει. Ναι. Έτσι δεν είναι, αυτά τα τρία. Ναι, και τώρα κάνουμε έχουμε ξεκινήσει μια διαδικασία. Θα συγκεντρώσουμε και όλα τα μεταπτυχιακά προγράμματα που θα απευθύνονται όχι μόνο σε ξένους φοιτητές, αλλά και σε Έλληνες, που κάποιος θα θέλει να ψάξει το μεταπτυχιακό του με βάση τα ενδιαφέροντά του να κάνει την αναζήτηση. Οπότε πλέον ανοίγουμε, απευθυνόμαστε και στους Έλληνες. Ναι. Μάλιστα. Χαράς, ποιο είναι το κέρδος για την Ελλάδα μέσα από αυτή τη διαδικασία? Επειδή έχω ξεκινήσει από 2013 έρευνα ψάξιμο για να φτιάξω, να βρω καλή και σωστή πληροφορία για αυτή την πύλη, από την έρευνα που είχα κάνει μέσα σε όλα τα ελληνικά πανεπιστήμια σχεδόν στην Ελλάδα, εγώ νομίζω ότι κάθε ξένος φοιτητής που μπαίνει στην Ελλάδα για εκπαίδευση, εκτός από κέρδος που έχει για μέλλον για την Ελλάδα, επειδή κάθε φοιτητής όταν γυρίσει στη χώρα του είναι ένας πρέσβης από τις Ελλάδες στη χώρα του. Και για την Ελλάδα και για τα πανεπιστήμια μας. Αυτό ήθελα να πω αυτή τη στιγμή, ότι σε αναβάσει τα ελληνικά πανεπιστήμια στο ranking του κόσμου. Εκτός από αυτό, τα χρήματα που μεταφέρει από τη χώρα του στην Ελλάδα και τα εξοδέψει εδώ. Άρα και οικονομικό κέρδος. Ναι, και πρέπει να ξέρει ο κόσμο που δεν τα ξέρει ότι το σύστημα εκπαίδευσης στην Ελλάδα είναι το πιο οικονομικό σύστημα μέσα σε καλή ποιότητα εκπαίδευση. Δεν είναι κάτω. Δηλαδή είναι μέσα στην Ευρώπη, αν δεν είναι πρώτη, τουλάχιστον η δεύτερη, τρίτη είναι από την εκπαίδευση σε επίπεδο. Και είναι χωρίς πληρωμή στα πανεπιστήμια. Έχει σύντηση, έχει στέγαση, έχει φοιτητική κάρτα που πληρώνει πολύ λίγα χρήματα για μεταφορά μέσα στην πόλη. Αυτό δεν υπάρχει σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και αυτό το κόσμο πρέπει, σε άλλες χώρες πρέπει να το ξέρει και να το καταλάβει. Δεν υπάρχει μέχρι αυτή τη στιγμή κάποια site, κάποια πύλη να το μοιράζει μέσα στον κόσμο. Κύριε καθηγητά, αντίστοιχα στο εξωτερικό, στις περισσότερες χώρες γίνεται διαφήμιση για τα πανεπιστήμια τους. Ναι, αυτό είναι ένα κομμάτι στο οποίο υστερούμε. Δηλαδή δεν συμμετέχει η Ελλάδα επίσημα σε εκθέσεις εκπαίδευσης στο εξωτερικό. Και γι' αυτό ακριβώς ουσιαστικά βρήκαμε και εμείς χώρο σε αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή μας στήριξε το Υπουργείο Εξωτερικών, ανέδειξε ακριβώς αυτό το κενό, ότι δεν υπάρχει Ελλάδα στις εκθέσεις, σε οποιαδήποτε δραστηριότητα που αναδεικνύει τα εκπαιδευτικά ιδρύματα, τα πτυχία κλπ. Πέρα από το οικονομικό, θεωρώ ότι η Ελλάδα έχει πολύ ισχυρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στο ότι παρέχουμε καλή εκπαίδευση στα πανεπιστήμια και στα προπτυχιακά και στα μεταπτυχιακά. Ακόμα και ως θέση της χώρας στο χάρτη. Ακριβώς. Άρα είναι πολύ σημαντικό να αναδείξουμε την Ελλάδα. Θα σας πω το εξής, ότι είναι σημαντικό ο ελληνικός πολιτισμός, για παράδειγμα τα μεταπτυχιακά που έχουν να κάνουν την αρχαιολογία, την ελληνική φιλοσοφία, είναι ανάρπαστα έξω, διότι ακριβώς έρχεται η δυνατότητα ο άλλος να δει το μικηναϊκό πολιτισμό στην πραγματική του διάσταση, το μινωικό πολιτισμό, να πάει να επισκεφτεί και όχι μέσα από βίντεο. Και είναι ανάρπαστο και σε Έλληνες της ομογένειας, οι οποίοι έχουν δηλώσει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον δεύτερης-τρίτης γενιάς μετανάστες να έρθουν να σπουδάσουν, αλλά ακόμα και σε ξένους. Και μάλιστα έχουμε ακόμα ένα σημαντικό πλεονέκτημα να αναδείξουμε, που λέγεται ήλιος. Ωραίος καιρός, θάλασσα. Δηλαδή, ο Βορειοευρωπαίος, από τις στατιστικές, από τις μετρήσεις, από τα μηνύματα που έχουμε πάρει, είναι πολύ πρόθυμος να έρθει και να μάθει και ελληνικά. Αν και κάποια μεταπτυχιακά ήδη γίνονται και στα αγγλικά πλέον. Να έρθει να μάθει ελληνικά 6 μήνες για να περάσει ένα χρόνο σε μια πολύ ωραία χώρα, ασφαλή χώρα, η οποία θα του δώσει πρακτικά και ένα πτυχίο αναγνωρισμένο και στα υπόλοιπα πανεπιστήμια και στον υπόλοιπο κόσμο. Άρα αυτό το κομμάτι μας λείπει να το αναδείξουμε. Και αυτό φιλοδοξούμε να κάνουμε. Υπήρχε ανταπόκριση, δηλαδή έχει επίσης και ψημότητα το site. Η Στελίνα τα ξέρει. Έχουμε έρθει διαβασμένοι. Όχι, αναρωτιέμαι. Δεν είναι θέμα εξέτασης ή τεστ. Αυτό είναι τα σωστά θέματα, άλλωστε. Για πες, Στελίνα. Ναι. Τον τελευταίο καιρό έχουμε πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα. Δηλαδή μπαίνουμε μέσα και βλέπουμε ότι... Ποιοι μας προτιμούν? Οι Ηνωμένες Πολιτείες,
Οι Αμερικανοί για να έρθουν να σπουδάσουν εδώ. Ναι. Πολύ. Ναι, πολύ. Προφανώς έχει να κάνει με τον πολιτισμό και με αυτά. Πάρα πολύ. Ναι, ενδιαφέρονται πάρα πολύ. Ρωσία, εντάξει, και γύρω χώρες, δηλαδή Τουρκία, βλέπουμε και από Κύπρο και Ιταλία. Γενικά έχουμε γύρω στα 100 άτομα τη μέρα που μπαίνουν στο site μας, σταθερά. Δηλαδή 110 συνήθως, έχετε δει? Ναι, το κόστος διαβίωσης, για πιο συγκεκριμένα πού να πάνε να μείνουν, δηλαδή άμα είναι δύσκολη η ελληνική γλώσσα, πόσο καιρό τους παίρνει να μάθουν ελληνική γλώσσα, δηλαδή αυτό θα τους πάει πίσω στις σπουδές τους. Συνήθως τέτοια θέματα. Άρα αυτό που γίνεται και στα αγγλικά βοηθάει, δηλαδή τώρα λέτε ότι κάποια μαθήματα ή κάποια... Πάρα πολύ. Δηλαδή θεωρώ ότι αν αυξηθεί το ποσοστό των μεταπτυχιακών που δίνονται στα αγγλικά, θα έχουμε πολύ μεγάλη ζήτηση και ενδιαφέρον για τα ελληνικά πανεπιστήμια, τα μεταπτυχιακά τους. Αφάζα από τις χώρες εκεί, από την Ανατολή, υπάρχει ενδιαφέρον? Υπάρχει πολύ ενδιαφέρον, αλλά δυστυχώς υπάρχει δύσκολη για τη βίζα. Δεν δίνουν εύκολα βίζα για να έρθουν εδώ για σπουδές. Αλλά ευτυχώς σήμερα ήθελα να πω ότι δεν είναι ένας πρόσφυγας Αφγανός να έρθει στην Ευρώπη μόνο για να κοιμάται ή με άλλα ονόματα που σήμερα το γνωρίζουμε τις πρόσφυγες. Υπάρχει και πρόσφυγες που σπουδάζει, που έχει εκπαίδευση, που μπορεί να είναι χρήσιμο και μπορεί να το χρησιμοποιήσει η χώρα που φιλοξενείται από αυτόν για να κερδίσει κάτι. Εγώ είμαι ένας πολύ μικρός από τους πολύ μεγάλο ποσοστό πρόσφυγες που έχουμε έρθει σε αυτές τις χώρες και χαίρομαι πολύ που σήμερα που η ιδέα μου, η σκέψη μου έχει φτάσει εκεί που ονειρεύουν όλη τη ζωή. Άρα, αξία έχει, αν η σκέψη σου και αυτή η προσπάθεια που κάνετε όλο αυτό το διάστημα έχει μέλλον. Κύριε καθηγητά, θα έχει μέλλον? Αυτό που ξεπερνάει τον ενθουσιασμό τον οποίο κάνουμε αυτή τη δουλειά. Γιατί χρήμα για να δουλέψει αυτό, υπάρχει χρηματοδότηση? Όχι. Αυτή τη στιγμή αυτοχρηματοδοτούμε. Δηλαδή, ό,τι χρειάζεται βάζουμε την τσέπη. Νομίζω ότι και μέσα από την εκπομπή κάνουμε πρόταση, παύλα, έκκληση να σας χρηματοδοτήσουν. Δεν θα πούμε όχι. Έτσι. Νομίζω ότι είναι μια προσπάθεια. Γιατί βασικά έχουμε διάφορα πράγματα που σκεφτόμαστε πώς θα αναπτύξουμε περαιτέρω όλο αυτό που κάνουμε. Δηλαδή τα καλύτερα δεν τα έχουμε κάνει ακόμη ουσιαστικά. Δηλαδή θέλουμε να μεταφράσουμε και σε άλλες γλώσσες πέρα της αγγλικής στο site. Στις γλώσσες κυρίως που έχουν μεγαλύτερη πρόθεση, γαλλικά, ουρντού, τα περσικά. Και για τις πρόσφυγες που θέλουν να σπουδάζουν στα πανεπιστήμια. Θέλουμε να έχουμε μια ειδική ιστοσελίδα μέσα στο πύλη του Study English για αυτούς. Ότι αν τους ενδιαφέρει να σπουδάζουν στα πανεπιστήμια, να τους δώσουμε πληροφορίες πώς να σπουδάζουν. Αυτά χρειάζονται λίγο οικονομικά. Εμείς μέχρι αυτή τη στιγμή, μέχρι και τα φυλάδια μας τα έχουμε εκτυπώσει από την τσέπη μας. Αράς, μπορώ να ρωτήσω κάτι τον Αράς? Δεν έχει να κάνει με τις σπουδές του. Δηλαδή, να κάνουμε μια άλλη ερώτηση. Με Αράς ξεκινήσαμε, με Αράς ξεκινάμε. Θέλω να σε ρωτήσω, αν αισθάνεσαι ακόμα πρόσφυγα στην Ελλάδα? Όχι, δεν αισθάνομαι ακόμα πρόσφυγα στην Ελλάδα. Από την Ελλάδα, αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι δεύτερη μου πατρίδα. Η Ελλάδα μου έχει προσφέρει πολλά. Δηλαδή ήταν για μένα μια σκάλα που είναι μπροστά μου ανοιχτά για να ανεβαίνω μέχρι όπου θέλω και όπου μπορώ. Στελίνα, μια κουβέντα. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή προσπάθεια να δείξουμε τα εκπαιδευτικά μας ιδρύματα και εύχομαι στο μέλλον να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Και καθηγητά? Στα πολύ περισσότερα πράγματα είναι μια σκέψη που έχουμε και τρέχει τώρα δηλαδή, να αναπτύξουμε σελίδες για κάθε. Δηλαδή, η Ελλάδα δεν είναι μόνο η Αθήνα, όπως ξέρουμε όλοι, ούτε η Θεσσαλονίκη. Είναι και οι υπόλοιπες περιφερειακές πόλεις που έχουν αξιόλογα προπτυχιακά και μεταπτυχιακά. Άρα, ουσιαστικά είμαστε σε μια διαδικασία να μαζέψουμε, να συγκεντρώσουμε πληροφορία και να την αναρτήσουμε στην πύλη μας για τις περιφερειακές πόλεις, να βοηθήσουμε την ανάπτυξη. Γιατί έχουμε πολλά μεταπτυχιακά, τάξη μεγέθους στα 900. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε καθηγητά Αράς, Στελίνα, να σας δώσουμε συγχαρητήρια.
σε όλους για αυτή την προσπάθεια. Το μήνυμα το στείλαμε, ελπίζουμε ότι κάποιοι να το άκουσαν αυτό το μήνυμα που στείλαμε σήμερα για να σας βοηθήσουν σε αυτή την προσπάθεια. Να είστε καλά που είσαστε εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Startingreece.gr για κάποιον που θέλει να... Startingreece.gr. Εδώ, ναι, με συγχωρείτε, το γράφουμε και στο σούπερ μας. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.